Στο βίντεο για τα red flags, όπου μιλάμε για κάποιες συμπεριφορές των σκύλων, όπου πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας σε αυτές και να δούμε πώς θα τις διαχειριστούμε, ώστε να μην κλιμακώσουν σε κάτι χειρότερο στο μέλλον, η φίλη μας η Μαρία μας έκανε μια πολύ ωραία ερώτηση. Μας ρωτάει αν αυτές οι συμπεριφορές οφείλονται στο χαρακτήρα του σκύλου, στην εκπαίδευση του σκύλου ή σε κάποιο άλλο παράγοντα. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι οι συμπεριφορές των σκύλων είναι πολυπαραγωγικές. Ένας από αυτούς τους παράγοντες είναι το DNA. Υπάρχουν σκύλοι που κάτω από κάποιες συνθήκες θα εκδηλώσουν κάποιες συμπεριφορές γιατί τα ένστικτά τους οθούν να συμπεριφερθούν με αυτόν τον τρόπο. Κάποιοι μπορεί να γυρίσουν σε ένα ερέθισμα και να τρέξουν να φύγουν, άλλοι μπορεί να αγριέψουν, κάποιοι μπορεί να παγώσουν στη θέση τους, ανάλογα με το τι τους λένε τα ένστικτά τους. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν και εμπειρίες. Ένας σκύλος ο οποίος αγρίεψε και πήγε να επιτεθεί σε κάτι και αυτό το κάτι τον πόνεσε, την επόμενη φορά να το σκεφτεί 1-2 φορές να το κάνει. Ένας σκύλος ο οποίος έτρεξε να ξεφύγει, αλλά κάτι εμπόδισε τη διαφυγή του, υπάρχει περίπτωση στις επόμενες φορές που θα σκεφτεί κάτι τέτοιο να το διαχειριστεί κάπως διαφορετικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι όταν έχουμε ένα σκύλο ο οποίος βγάζει επιθετική συμπεριφορά ή αντιδρά με φυγή σε κάποια ερεθίσματα, εμείς πρέπει να μπλοκάρουμε αυτή τη συμπεριφορά. Εννοείται ότι κοιτάμε να είμαστε ασφαλείς, αλλά πάντα πρέπει να δούμε τα πράγματα σε μεγαλύτερο βάθος. Άλλα πράγματα που επηρεάζουν τις συμπεριφορές των σκύλων είναι οι εμπειρίες. Εμείς, σαν εκπαιδευτές, μπορούμε να έρθουμε και να επέμβουμε και να διαχειριστούμε το τι εμπειρία θα αποκτήσει ένας σκύλος. Δηλαδή, μία συμπεριφορά που δεν μας αρέσει, μπορούμε να την κατευθύνουμε σε κάποια άλλη που θα μας αρέσει και εκεί, κάτω από αυτές τις συνθήκες, ο σκύλος να πάρει αυτό που θέλει. Απ' την άλλη μεριά, μια συμπεριφορά που μας αρέσει, φροντίζουμε να την ενθαρρύνουμε με τέτοιο τρόπο, ώστε ο σκύλος να καταλάβει ότι αυτή η ενθάρρυνση έρχεται γιατί συμπεριφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο κάτω από κάποιες συγκεκριμένες συνθήκες. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές και διάφοροι τρόποι να εξηγήσουμε σε ένα σκύλο πώς πρέπει να συμπεριφέρεται κάτω από κάποιες συνθήκες. Και επίσης υπάρχουν διάφορες τεχνικές και διάφοροι τρόποι να βοηθήσουμε ένα σκύλο να ακονίσει δεξιότητες τις οποίες χρειάζεται για να μπορεί να συμπεριφέρεται σωστά κάτω από κάποιες συνθήκες. Δεν υπάρχει μόνο ένα πράγμα το οποίο να λέμε ότι αυτό είναι μόνο από DNA του. Εκείνη η συμπεριφορά είναι μόνο από εκπαίδευση. Όλα έρχονται και κλειδώνουν πάνω στο σκύλο και αρχίζουν και διαμορφώνουν το χαρακτήρα του, ώστε ο σκύλος να συμπεριφέρεται με κάποιους συγκεκριμένους τρόπους κάτω από κάποια ερεθίσματα. Όσο πιο πολύ ασχολούμαστε ώστε να καταλάβουμε και να κατανοήσουμε ποιος είναι ο χαρακτήρας του σκύλου μας και τι ένστικτα έχει, και όσο περισσότερο ασχολούμαστε ώστε αυτά τα ένστικτα να κατευθύνουμε μέσω της εκπαίδευσης ή μέσω διάφορων ερεθισμάτων προς μία κατεύθυνση που να εξυπηρετεί και εμάς και το σκύλο, τόσο καλύτερη συμπεριφορά έχουμε από το σκύλο μας και τόσο πιο εύκολο είναι να κάνουμε πράγματα μαζί του.